Ο διαβήτης είναι μια πάθηση για την οποία έχετε όλοι ακούσει, καθώς ταλαιπωρεί και αρκετούς ανθρώπους. Στους σκύλους εμφανίζεται πιο συχνά σε ζώα μεγαλύτερης ηλικίας, συνήθως μεγαλύτερα από 5 ετών, χωρίς βέβαια να αποκλειστεί η προσβολική έννοια νεαρών ατόμων. Σε γενικές γραμμές, είναι μια σοβαρή παθολογική κατάσταση που δεν έχει οριστική θεραπεία. Ωστόσο, αν ο σκύλος σας εμφανίσει διαβήτη, με την καθοδήγηση του κτηνιάτρου σας, το διαχειριστείτε σωστά, το ζώο σας θα μπορέσει να ζήσει πολλά ακόμη χρόνια και να έχει μια καλή ποιότητα ζωής. Τι είναι όμως ο σακχαρώδης διαβήτης και τι προκαλεί στους σκύλους? Αν προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε με απλά λόγια τι προκαλεί ο σακχαρώδης διαβήτης σε ένα σκύλο, θα πούμε ότι ο διαβήτης επηρεάζει την παραγωγή ή τη χρησιμοποίηση ινσουλίνης. Η ινσουλίνη είναι μια ορμόνη που ρυθμίζει τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Συγκεκριμένα, βοηθάει στη μεταφορά της γλυκόζης από το αίμα στο εσωτερικό των κυττάρων, ώστε να μπορούν να τη χρησιμοποιήσουν ως πηγή ενέργειας. Σε περίπτωση που δεν υπάρχουν επαρκή επίπεδα ινσουλίνης ή ο οργανισμός δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει σωστά την ινσουλίνη που έχει, η γλυκόζη παραμένει στο αίμα και παρατηρείται υπεργλυκαιμία, αλλά ταυτόχρονα ο οργανισμός δεν έχει την απαραίτητη ενέργεια για να λειτουργήσει φυσιολογικά. Σε κάποιες φυλές σκύλων, ο διαβήτης εμφανίζεται πιο συχνά, όπως τα Cocker Spaniel, τα Doberman Pinscher, τα λιπόσκυλα, τα Golden και Labrador Retriever, τα Pomeranian, τα Terrier, τα Mini Canis, Poodle και άλλες. Τι θα δείτε όμως στο σκύλο σας αν εμφανίσει διαβήτη? Το ζώο σας θα αρχίσει να ουρεί συχνά, θα πίνει πολύ νερό και θα πεινάει συνεχώς. Παρά το γεγονός ότι θα τρώει περισσότερο, θα χάνει βάρος. Εκτός από αυτά, μπορείτε να δείτε το τρίχωμα του ζώου σας να φαίνεται πιο θαμπό και γενικότερα να μειωθεί η δραστηριότητά του ή να κοιμάται συνεχώς. Άλλη επιπλοκή που μπορεί να παρουσιαστεί στο ζώο σας εξαιτίας του διαβήτη είναι η αυξημένη ευαισθησία σε μολύνσεις, ιδιαίτερα σε ορολιμώσεις. Επίσης, αν δεν γίνει έγκυρη αντιμετώπιση του προβλήματος, στο σκύλο σας μπορεί να εμφανιστεί καταράκτης με σταδιακή ή ξαφνική θόλωση του φακού και προοδευτικά μπορεί να οδηγήσει σε τύφλωση. Τέλος, σε ακραίες καταστάσεις, αν τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα γίνουν πολύ υψηλά, το ζώο μπορεί να οδηγηθεί σε μια πολύ επικίνδυνη κατάσταση που ονομάζεται και τοξαίωση. Να εμφανίσει ανορεξία, αδυναμία, διάρρεια ή δυσκολιότητα, ακόμα και επιληπτικές κρίσεις. Αν το διαβητικό σκύλο σας εμφανίσει κάποια από τα συμπτώματα αυτά, χρειάζεται άμεσα κτηνιατρική φροντίδα. Δεν υπάρχει μόνιμη και οριστική θεραπεία για το διαβήτη. Ωστόσο, τα διαβητικά ζώα απαιτούν θεραπεία για όλη τους τη ζωή, ώστε να γίνεται ρύθμιση των επιπέδων της γλυκόζης στο αίμα. Αυτό γίνεται με καθημερινή χορήγηση ινσουλίνης, όπως και στους ανθρώπους. Η χορήγηση γίνεται ενέσιμα από τους ιδιοκτήτες. Πιθανώς στην αρχή να αγχωθείτε στην ιδέα ότι πρέπει να κάνετε ένεση στο αγαπημένο σας ζωάκι. Ωστόσο, η υποδόρια χορήγηση ινσουλίνης είναι μια απλή διαδικασία και γρήγορα θα εξοικειωθείτε. Εκτός από την καθημερινή χορήγηση ινσουλίνης, βοηθούν επίσης τα εξής. Ταΐζετε το ζώο σας με ειδική διατροφή για διαβητικούς σκύλους, δηλαδή τροφή χαμηλή σε υδατάνθρακες και πλούσια σε πρωτεΐνες. Διατηρείτε τον σκύλο σας το ιδανικό του βάρος. Ταΐζετε το ζώο σας την ποσότητα τροφής που πρέπει για το μέγεθος, τη φυλή και την ηλικία του. Τηρήστε μια σωστή ρουτίνα όσον αφορά τις ώρες και τον αριθμό των γευμάτων. Ασκείτε το ζώο σας τακτικά. Η άσκηση βοηθά στη διατήρηση του ζώου σας στο ιδανικό βάρος. Τέλος, έχετε τακτική επικοινωνία με το κτηνίατρό σας. Η συχνή παρακολούθηση από το κτηνίατρό σας θα βοηθήσει ώστε να ελεγχθεί και όλα να γίνονται όπως πρέπει.